Η πρόταση δυσπιστίας του ΣΥΡΙΖΑ προς την κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας δίνει την βολική ευκαιρία και στους δύο να επιδοθούν σε ένα κακόγουστο σόου για να κρύψουν ότι όλοι μαζί συμφωνούν και εφαρμόζουν διαρκή μνημόνια και κόφτες, αντιλαϊκά μέτρα, ευρωπαϊκά εξάμηνα για την ενίσχυση της ανταγωνιστικότητας και των κερδών των επιχειρηματικών ομίλων. Η μομφή του ΚΚΕ προς την κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας είναι δεδομένη, διαρκής και δεν εξαιρεί ούτε τον ΣΥΡΙΖΑ ούτε το ΠΑΣΟΚ που υπηρετούν την ίδια αντιλαϊκή πολιτική ακόμη και στο επίμαχο ζήτημα των υποκλοπών. Το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας καταψηφίζει την πολιτική που θυσιάζει τη ζωή, την υγεία, την παιδεία, το εισόδημα, τα εργασιακά και κοινωνικά δικαιώματα για να διασφαλίσει τα κέρδη των λίγων, τις επιλογές του σημερινού σάπιου κράτους και συστήματος. Το ζητούμενο λοιπόν για το λαό είναι η οργή που συσσωρεύεται να γίνει δύναμη σύγκρουσης και ανατροπής. Αυτή είναι η διέξοδος για το λαό και όχι η αναζήτηση επίδοξων σωτήρων που θα συνεχίσουν το ίδιο αντιλαϊκό έργο από εκεί που το άφησε ο προηγούμενος, όπως συνέβη τόσες φορές κατά το παρελθόν. Κανείς σας δεν θα γλιτώσει από την πραγματική μομφή του λαού που είναι η μόνη που φοβάστε, όπως σήμερα το πρωί με το Παγκρίτιο Συλλαλητήριο Υγειονομικών, Εκπαιδευτικών και Εργαζομένων του Υπουργείου Πολιτισμού ενάντια στην εμπορευματοποίηση της υγείας, της παιδείας και της πολιτιστικής μας κληρονομιάς, ενάντια στην τρομοκρατία, τις απειλές και την παρουσία των ΜΑΤ μέσα στο Πανεπιστημιακό Γενικό Νοσοκομείο Ηρακλείου. Όπου και όταν ο λαός σηκώνει ανάστημα, το σύστημα θορυβείται. Αυτό το οποίο εσείς υπηρετείτε. Γι' αυτό και έχετε διαμορφώσει αυτό το πολυπλόκαμο θεσμικό πλαίσιο παρακολουθήσεων για το λαό εχθρό. Το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας προειδοποιούσε χρόνια τώρα για τους κινδύνους στα ατομικά δικαιώματα και τις ελευθερίες του λαού. Από το σκοτεινό θεσμικό πλαίσιο, την νομοθεσία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, παρά το καταιγισμό συκοφαντίας και λάσπης. Οι σημερινές εξελίξεις αποδεικνύουν την ορθότητα, τη διαχρονική ορθότητα της πολιτικής του ΚΚΕ, το ποιος τελικά ήταν για μια ακόμη φορά στη σωστή πλευρά της ιστορίας. Από την πρώτη στιγμή απέτησε να χυθεί άπλετο φως για όλες ανεξαιρέτως τις υποθέσεις. Όλα στο φως, τίποτα στο σκοτάδι. Νέα Δημοκρατία, ΣΥΡΙΖΑ, ΠΑΣΟΚ, αγρόνι γόραζαν. Κουβέντα για την ταπακέρα. Αυτό τον βούρκο του θεσμικού πλαισίου με το οποίο παρακολουθούνται οι πάντες, χιλιάδες λαού. Όλοι σας έχετε ψηφίσει αυτό το άθλιο πλαίσιο, το εξυγχρονίζετε, το επεκτείνετε κάθε φορά. Κανείς δεν είναι αθώος του αίματος και τώρα τσακώνεστε για το ποιος από τους δύο έχει περισσότερες παρακολουθήσεις στο ενεργητικό του. Είναι πραγματικά να κρατάς τη μύτη σου από την πόχα που αναδύεται με υποκλοπές, ειδικά δικαστήρια, βαλίτσες με λεφτά, σκάνδαλα, κοργή, παραδικαστικά κυκλώματα, πάτσιδες και καηλίδες. Αυτοί είστε. Νύχη κρέας, τα κόμματά σας και οι κυβερνήσεις σας με τη διαφθορά, με τη διεφθαρμένη Ευρωπαϊκή Ένωση, τη συνωμοταξία των ληστών, με τους επιχειρηματικούς ομίλους και τα λόμπι, τα οποία χωρίς ντροπή τα αποκαλείται συστατικό στοιχείο της Ευρωπαϊκής Δημοκρατίας. Έχουν περάσει πάνω από 6 χρόνια από τις πρώτες συνακροάσεις στο τηλεφωνικό κέντρο της έδρασης Κεντρικής Επιτροπής του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας και εσείς κάνετε σαν να μην έχει συμβεί απολύτως τίποτα. Κατασυρωή υποκλοπές. 2016, 17, 19, 20, 22 καταγγελίες του ΚΚΕ στην ΑΔΑΕ, στην Κρατική Ασφάλεια και στην Εισαγγελία με παράθεση ατράνταχτων επίσημων στοιχείων που διαπιστώνουν παρακολουθήσεις από 13 διαφορετικές χώρες με χρήση ψηλής τεχνολογίας, ακόμα και από σταθερό τηλέφωνο το Ηνωμένο Βασίλειο που είναι σχετικά πιο εύκολο με τη σημερινή ψηφιακή τεχνολογία για την οποία μας έχετε ζαλίσει στην κυριολεξία, να εντοπίσει κάποιος τι είναι. Ποτέ δεν δόθηκαν ουσιαστικές και πιστικές απαντήσεις. Απαξίωση, αδιαφορία, συνεχής επίκληση απορρίτου. Δεν είδα, δεν άκουσα, δεν ξέρω. Ενώ πρώην διοικητής της ΕΕΠ παραδέχτηκε στην εξεταστική την οποία και κλείσατε άρον-άρον ότι το θέμα των υποκλοπών στο ΚΚΕ είναι κάτι πολύ μεγάλο που εκφεύγει των ελληνικών συνόρων και όμως ούτε καν ευαισθησία για να συνεχιστούν οι έρευνες. Ο κατά τα άλλα λαλίστατος κύριος Ράμος,
που έχει κινήσει γη και ουρανό για όλες τις άλλες υποθέσεις και καλά κάνει, έχουμε συμφωνήσει άλλωστε ως Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας, δεν έπραξε το ίδιο για το ΚΚΕ. Αντίθετα και όλος περιέργος μας έλεγε ότι δεν έβγαζε άκρη με την έρευνα που έκανε, φτάνοντας στο απίθμενο θράσος να δικαιολογήσει τα δικαιολόγητα ότι το ΚΚΕ δεν θέλει τάχα μου τη διαλεύκαση της υπόθεσης. Τέτοιες αστείες και ύποπτες δικαιολογίες. Και τι υιοθετεί, παρακαλώ, την εκδοχή Κασιδιάρη ότι οι συνακροάσεις στην έδρα της Κεντρικής Επιτροπής είναι φάρσα κάποιων νεαρών, ενώ την ίδια στιγμή, μόλις προχθές, στη μονοθεματική συνεδρίαση της Επιτροπής Θεσμών και Διαφάνειας, αποκλειστικά για την υπόθεση του ΚΚΕ, ο εισαγγελέας κύριος Νούλης ευθέως είπε ότι υπήρξε παγίδευση του τηλεφωνικού κέντρου του ΚΚΕ με τεχνητά εφικτό τρόπο. Οι μάσκες λοιπόν έχουν πέσει. Νέα Δημοκρατία και ΣΥΡΙΖΑ είναι σε πλήρη συμπαιγνία για την υπόθεση του ΚΚΕ. Η ΜΕ Νέα Δημοκρατία, όταν μιλάει για την υπόθεση του ΚΚΕ, περιορίζεται στα χρόνια διακυβέρνησης του ΣΥΡΙΖΑ 16-17 και ο ΔΕ ΣΥΡΙΖΑ στα χρόνια διακυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας. Έλα μου ντε που οι παρακολουθήσεις στο ΚΚΕ γίνονταν και επί ΣΥΡΙΖΑ και συνεχίστηκαν και συνεχίζονται και επί Νέας Δημοκρατίας. Και εδώ ο ΣΥΡΙΖΑ, ο αρχηγός σας κύριε του ΣΥΡΙΖΑ, όχι μόνο ποτέ και πουθενά δεν αναφέρθηκε στην ανάγκη διαλεύκαση της υπόθεσης του ΚΚΕ, όπως και σε αυτή την συζήτηση κατά την εναρτήρια διαδικασία, αλλά στελέχη του, όπως ο κύριος Κατρούγκαλος, ο επαναστάτης κύριος Πολάκης και οι λοιποί στην Επιτροπή Θεσμών Διαφάνειας, έδιναν κάλυψη στον κύριο Ράμο συνηγορώντας στο ότι δεν υπήρχαν αδιάσυστα στοιχεία, γι' αυτό δεν έγινε έρευνα. Ο ΣΥΡΙΖΑ όμως εκτός των άλλων φρόντισε να παραγράψει το αδίκημα της παραβίασης του απορρίτου του τηλεπικοινωνιών τροποποιώντας τον ποινικό κώδικα και από ποινικό αδίκημα το μετέτρεψε σε πλημέλημα. Πότε, παρακαλώ, 1/7/2019, λίγες μέρες πριν τις εκλογές, 17 Ιουλίου 2019. Ντροπή σας. Παραγράψατε, αγαπητοί αριστεροί, το αδίκημα του απορρίτου για να συγκαλύψετε ποιοι και γιατί παρακολουθούσαν το ΚΚΕ. Αυτοί είστε, υπηρέτες του συστήματος. Να γιατί αποχωρήσατε προχθές από την Επιτροπή Θεσμών και Διαφάνειας που είχε ως μοναδικό θέμα τις συνακροάσεις παρακολουθήσεις του ΚΚΕ. Για να μην πάρετε θέση, γιατί έχετε τη φωλιά σας λερωμένη. Την κάνατε κοινώς με ελαφρά πηδηματάκια με πρόσχημα το σωστό αίτημα το οποίο στήριξε το ΚΚΕ, την πρόσκληση δηλαδή στην Επιτροπή του νυν Προέδρου της ΑΔΑΕ, αλλά με προφανή στόχο να υποβαθμίσετε τη συζήτηση για τις υποκλοπές στην έδρα του ΚΚΕ που ο ίδιος ο ΣΥΡΙΖΑ προσχηματικά είχε συνυπογράψει. Ας το κρίνει λοιπόν ο λαός και ιδίως ο αγνός ριζοσπαστικός κόσμος που πίστευσε και πιστεύει στο ΣΥΡΙΖΑ. Επαληθεύεται περίτρανα ότι στην υπόθεση σε βάρος του ΚΚΕ υπάρχει μεθοδευμένο, κραυγαλαίο θάψιμο της αλήθειας και από τους δε μεν και από τους δε. Ο καυγάς μεταξύ σας και με την πρόταση μομφής του ΣΥΡΙΖΑ είναι ακριβώς για να αποφύγετε να μιλήσετε για την ταπακέρα, για να συγκαλύψετε το επικίνδυνο θεσμικό πλαίσιο με το οποίο παρακολουθούνται οι πάντες, με το οποίο κανείς δεν εξαιρείται από τις παρακολουθήσεις, κανένας από την τσιμπίδα των μυστικών υπηρεσιών, όπως κοινικά χωρίς δισταγμό επιβεβαιώνουν οι διοικητές της ΑΕΠ, οι εισαγγελείς και πάροχοι, επιβεβαιώνοντας το βούρκο του τετρατόδους θεσμικού πλαισίου που καθιστά τον καθέναν στόχο των υποκλοπών με την επίκληση λόγω εθνικής ασφάλειας. Και όλα αυτά τη στιγμή που εσείς έχετε μετατρέψει τη χώρα σε ξέφραγο αμπέλι γεμάτο αμερικάνικες βάσεις, με ανεξέλεγκτη τη δράση διαφόρων κρατικών μηχανισμών και πρακτορείων μυστικών υπηρεσιών, τη στιγμή που τα όποια λογισμικά για τα οποία αναρωτιέστε κυκλοφορούν ελεύθερα στην Ευρωπαϊκή Ένωση με βάση τον κανονισμό της Ευρωπαϊκής Ένωσης τον οποίο έχετε ψηφίσει, ίδιο το αστικό κράτος και επί Νέας Δημοκρατίας και επί ΣΥΡΙΖΑ και επί ΠΑΣΟΚ. Ο λαός που κρατάει τη μύτη του από την πόχα δεν πρέπει να συμβιβαστεί και κλείνω, κύριε Πρόεδρε, δεν πρέπει να συμβιβαστεί με αυτή την άθλια κανονικότητα, αλλά να πιάσει το νήμα που οδηγεί στην πραγματική διέξοδο, να αποτελέσει η σαπίλα, η δική τους η σαπίλα των κομμάτων αυτών, κριτήριο ψήφου για να ενισχύσει το ΚΚΕ του μόνου κόμματος που παλεύει απέναντι στο σάπιο εκμεταλλευτικό σύστημα που δεν έχει δεσμεύσει και δεσμούς με το διαφθορείο της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του κεφαλαίου.
Μόνο ο λαός λοιπόν μπορεί να σώσει το λαό με την προϋπόθεση με μια προϋπόθεση. Ισχυρό κομμουνιστικό κόμμα στην κατοίκη στο λαό. Να κοκκινήσουν τα έδρανα της Βουλής, να δυναμώσουν οι αγώνες του λαού για να χάσουν τον ύπνο τους τα κόμματα της αστικής εξουσίας που έχουν κάνει το βίο αβίωτο στο λαό μας.